Γεια σας, Τεχρύπερ εδώ. Και συνεχίζουμε το reckoning μετά από αρκετό καιρό που δεν έπαιζα, sorry κιόλας, αλλά... είπα θα προσπαθήσω να ασχοληθώ πιο πολύ με το κανάλι τελευταία. Τώρα δεν ξέρω πώς, γιατί θα αρχίσει η εξεταστική περίοδος. Αλλά εντάξει, ό,τι προλάβουμε. Λοιπόν, ο στόχος μας είναι βασικά να τελειώσουμε τη σειρά. Και είπα στο καλοκαίρι βασικά θα αρχίσω να ανεβάζω αρκετά βίντεο, οπότε... ναι. Λοιπόν, τώρα που έπρεπε να πάω. Εκεί. Οκ. Ναι, και λογικά... ναι. Γενικώς θα αρχίσω να ανεβάζω πιο πολλά βίντεο. Πω, είναι σαν περπατάς στο δάσος, ξέρω εγώ, η κοκκινοσκουφίτσα. Συχαμένο δάσος, νεκρό. Είσαι εδώ. Okay. Τίποτα. Και θεωρητικά βασικά πιο πολύ ωραίο το παιχνίδι είναι έτσι τρέξιμο. Μισό. Πάμε, σωστά. Ναι. Άρα πάμε από εδώ. Όχι, ξέρω, δεν θέλω. Δεν θέλω. Είπαμε, δεν μιλάμε σε αγνώστους. Μάλιστα. Αχ, τα ξέρω. Next. Οκ. Φάγατε και σας άρεσε. Όχι. Όπας. Αυτό δεν το είχα δει πριν. Οχ. Το κάνω όλο γιατί δεν μπορώ, αυτό είναι πολύ δύσκολο. Σοβαρά τώρα. Ξενέρα ρε φίλε. Μετά από τόσες προσπάθειες να το ανοίξω και με λέει είναι κλειδωμένο τελικά. Ξενέρωσα τώρα. Τώρα δεν θέλω να παίξω. Α, θα παίξω. Οπ, έλα. Κεραυνός. Τώρα... πώς είναι η ασπίδα ρε παιδιά? Έχω ξεχάσει. Και ρωτώ μου πώς είναι η άμυνα. Όλες φορές ρόμπς. Και πολύ καλύτερες. Το παίρνω. Ρε παιδιά, πώς ήταν η άμυνα? Σοβαρά το έχω ξεχάσει. Το πατήσω όλο μισό. Όχι. Άντα, γεια σου, το shift. Οκ, τα θυμήθηκα. Είναι το θέμα ότι έχω να παίξω καιρό γι' αυτό. Δεν πήρα ευλογία. Δώσουμε ευλογία. Είναι το έχω να παίξω καιρό γάμο του. Λοιπόν. Κάπου εδώ πέρα, όχι. Άντε, γεια. Και επαγγελματίας ληστής. Βασικά θα το πάρω, νομίζω αξίζει. Αυτό αξίζει, θα το πάρω και αυτό. Τα άλλα βασικά θα τα πουλήσω, θα τα κρατήσω τώρα. Θεωρητικά θα τα πουλήσω μετά.
Κοίτα το άλλο, τι πήραμε, μπότες. Οκ. Βασικά επειδή έχω μάγο δεν χρειάζομαι και πολύ armor. Αυτό είναι το θέμα. Οπ, καινούριος προορισμός. Α, καινούριο location. Οκ. Α, είναι το House of Ballads. Ναι. Και μόλις συνειδητοποίησα ότι δεν ξεκίνησα τη χρονομέτρηση. Τέλειο. Όχι, έτσι. Α, οκ. Listen, all of you. As you've clearly heard, a rare... Εκεί Lionel, πρέπει... I assure you it's an ancient codex, just like in the tales. Intriguing. Why would such a thing be revealed to a child of dust? And here I was beginning to think that you'd never show up. This is Lionel, lore master of the House of Ballads. Give the codex over to him, and he may have your answers. Lore Master Lionel has devoted centuries to the study of lore and ancient Fae stories. The codex he found isn't just any lore stone. Just talk to him, and I'm sure he'll be able to shed some light on the issue. Be on your way. Έλα σε εδώ, σήκω. Στρογγυλό κάθισες κιόλας. Σήκω πάνω ρε. You must be Lady Shears. Είστε καλοί. He speaks very highly of you. An occasion rare enough to be worth recording in its own right. Παναγία μου. But let's see this codex. The fabled Codex of Destiny. When the Fate Weavers formed their order, our High King gave his own wisdom to assist them. To have such knowledge in your hands is a tremendous gift, but why did it reveal itself to you? Nonsense. All children of dust have a story that is written before you see your first dawn. Now, I can only make out some parts, but this is odd. The Codex speaks of an exception, a void, an end to the endless. This is simply too much. The High King would never pawn such absurdity off as wisdom. I'm sure you think it is. I fear you must have been taken in by a forgery. A perfectly created one, perhaps, but a forgery nonetheless. But this codex speaks of impossible things, changes to fate, death of the immortals, and other heresies. To ascribe these lies to the High King would be... I'm sorry, but I must ask you to take it away. I will have no part in these lies. Βρομίλε. Is there a meaning to it? Only its author can tell you. Do not bother me with such foolishness again. Έχεις το διάλο. Οκ. Οκ, θα το πάρω. Πείτε με και ληστή. Αλλά εμένα δεν με νοιάζει. Go away. You will disturb the telling. Οπ, κανείς δεν μας είδε. Εκεί πώς πάω. Go back to Dalentart, mortal. Σκάστε ρε παιδιά. Πω, πολύ με κράζουν. Lionel spends his life cherishing old stories, but showing something truly new, and he dismisses it. Tragic. Tragic. First of all, we ignore this fool. Most Fae aren't comfortable with change, and you are certainly something new. I'm afraid that only one person will really be able to help us with the Codex. The High King himself. Μάλιστα. It will be difficult. His court is in the city of Issa. Very few mortals are permitted in its gardens. Issa. I do know one individual who can grant you permission to enter, but you'll have to meet him alone. Nirulem is a private person, and he carries a grudge against me, although perhaps person isn't the right word for him.
nor is him. You'll find him in southeast Dalentarth, at Caer Niralim. Just head towards the giant tree. You'll have to meet him on your own. I'd accompany you, but Niralim and I have our disagreements. Okay. Good luck with Niralim, and ignore anything he says about me. Okay. Might, welcome to the Summersang. I see you are a stranger and a mortal. I am Green, and I possess the healer's wand. Stay well. Okay. Δεν είχαμε κάτι να συναρούμε, οπότε... Κόμπλε. Τσάου. Τι αυτοί με κάνουν ντου. Excuse me. Okay. Φύγαμε. Μισό που πρέπει να πάμε. Στο διάολο τη μάνα. Νομίζω σε αυτό το έμψο κοντά. Κάνουμε fast travel εδώ, παιδιά. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να κάνω όλο αυτό το δρόμο με τα πόδια. Fast travel εδώ και... Stranger. Τι είπε? Οκ. Το προσπερνάμε. Το προσπερνάμε αυτό. Σαν να μην συνέβη τίποτα. Εντάξει, ξέρω πως δεν με γουστάρουν πολύ. Οκ. Οπ. Γεια σου. Μ' άρεσε. Αυτόματα ακολούθηκε το χέρι μου. Τρόμαξα κιόλας. Ας το διάλο τρόμαξα. Κολόψαρο. Φοβερά σε μιλώ με τρόμαξε. Κι άλλος. Πώς το λαβάχα. Λοιπόν, ναι. Όχι, ευχαριστώ. Δεν μ' άρεσε πως τον είδα. Δεν ξέρω. Και δεν μ' αρέσει καθόλου αυτή η περιοχή. Μακριά μου. Και το βότανο είναι τα λάφυρα. Μισό. Δεν μου πω δεν θα κάνει διαφορά. Όχι. Οκ, πάμε εδώ. Σε λίγο λογικά τελειώσουμε για το βίντεο, γιατί 15 λεπτά είναι πολύ για μένα. Αυτά είναι εκνευριστικά. Με όλη την έννοια όμως. Γιατί πολλοί απλά αφήνουν κατάρες. Λοιπόν, νομίζω πως εδώ θα σταματήσει το βίντεο. Ξημέρωσε κιόλας. Στο επόμενο βίντεο μάλιστα, οκ. Στο επόμενο βίντεο λογικά φτάσουμε στην Ίσα και θα μιλήσουμε σε αυτόν. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Ciao.